Η Δέσποινα είχε όμως και τη μανία του ποδοσφαίρου. Έτσι βρέθηκα και στο Παναγιώτη, γιατί εγώ είμαι ΑΕΚ. Βρέθηκα και στο Γουέμπλεϊ. Για πέστε μου εκείνη την ιστορία με τον Ερυθρό Αστέρα, αν μπορείτε, γιατί μ' άρεσε. Ο Ιουγκοσλάβος εδώ, ο πρέσβης, εδώ ο Πατακός. Και βεβαίως η αγωνία να μην μπει γκολ από τους ξένους πια, δεν ήταν το 3-0. Για την πρόκριση αισθάνθηκα ότι δεν αισθάνομαι καλά. Λέει ο κύριος Πατακός που ήταν δίπλα μου, τι λύσαξες για να με καθησυχάσει. Λοιπόν μου λέει, το πληρώσαμε και θα το πάρουμε το παιχνίδι. Και του κάνω, για όνομα του Θεού, του λέω, είναι ο πρέσβης δίπλα μου και μου λέει, δεν ξέρει ελληνικά γρή. Και μου λέει ο πρέσβης απ' την άλλη, εκείνη τη μέρα είχα βγάλει, μου λέει ο πρέσβης, μη στεναχωρήσετε κυρία Παπαδοπούλου, το πληρώσατε και θα το πάρετε στα ελληνικά.